Καλησπέρα φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο σε αυτό εδώ το κανάλι. Είναι το δεύτερο επεισόδιο κατά σειρά, όπου θα δείξουμε προϊόντα μέσα από το κουτί που μου έστειλε το κατάστημα Axios από την Αλεξανδρούπολη και το ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ό,τι αφορά το κατάστημα, κάτω στην περιγραφή θα βρείτε ένα σύνδεσμο που μπορείτε να τον ακολουθήσετε και να δείτε ό,τι έχει σε θέματα επιβίωσης, διαβίωσης, ειδικά είναι full εξοπλισμένο, οπότε αξίζει να μπείτε και να ρίξετε μια ματιά. Τώρα, είπαμε ότι μέσα σε εκείνο το κουτί μου έστειλαν πράγματα τα οποία θα μας είναι χρήσιμα σε μια περίπτωση εκτάκτου ανάγκης. Σε μια περίπτωση όπου θα πρέπει να πάρουμε το σακίδιό μας και να τα έχουμε μέσα, είτε να τα έχουμε μέσα στο αυτοκίνητό μας και να μπορέσουμε να πάμε κάπου, να περάσουμε κάποιες ώρες εμείς και η οικογένειά μας άνετα, οι φίλοι μας τέλος πάντων. Ένα από αυτά τα πράγματα που δείξαμε την προηγούμενη φορά στο προηγούμενο επεισόδιο ήταν ένα πριόνι τύπου αλυσίδα. Αυτά τα πριόνια μας βοηθάνε στο να κόψουμε ξύλα και να έχουμε ζέστη και θέρμανση σε περίπτωση που είναι χειμώνας. Ένα ακόμα σημαντικό όμως πράγμα που θα χρειαστούμε έξω όταν θα μείνουμε, όχι μόνο σε περίπτωση εκτάκτου ανάγκης, αλλά ακόμα και όταν θα πάμε για κάμπινγκ, για να μείνουμε εμείς έξω με τους φίλους μας μια-δύο μέρες, σίγουρα είναι η τροφή. Σίγουρα θα είναι να έχουμε ζεστό νερό, να μπορέσουμε να ζεστάνουμε το φαγητό μας, να έχουμε ζεστό νερό για να κάνουμε τον καφέ μας κτλ. Οπότε μου έστειλαν ένα τέτοιο πολύ ωραίο σετάκι που μπορούμε και να μαγειρέψουμε και να ζεστάνουμε το νερό. Τι περιέχει, όπως βλέπετε, έχει πολλά πράγματα εδώ μπροστά το τραπεζάκι και πάμε να τα δούμε. Υπάρχει αυτή εδώ η μικρή εστία. Φαντάζομαι ότι όσοι κάνετε έξω κάμπινγκ και τα λοιπά θα τις ξέρετε, οι οποίες ανοίγουν πολύ εύκολα. Προσθέτετε το καρβουνάκι μέσα, το ανάβετε με κάποιον αναπτήρα, είτε θέλετε με μακρύ λαιμό είτε αδιανεμικό, που θα πρότεινα να έχετε και ένα αδιανεμικό μαζί σας, γιατί όταν μένετε έξω όπως και τώρα φυσάει θα βοηθήσει πολύ. Μου έστειλε καρβουνάκια τα οποία μπαίνουν εδώ μέσα για να τα ανάψετε. Και τέλος μου έστειλε αυτό το πολύ ωραίο σετάκι της Helicon-Tex. Αυτό το σετάκι της Helicon-Tex δεν είναι μόνο βράσης νερού όπως είναι κάποια άλλα που κυκλοφορούν στην αγορά και που είναι αποκλειστικά και μόνο για βράση νερού. Αυτό το σετάκι μπορούμε μέσα και να μαγειρέψουμε και να τηγανίσουμε και θα το δείξουμε τώρα. Πρώτον, ανοξίδωτο ατσάλι και είναι από 3 κομμάτια ουσιαστικά αποτελείται. Μέσα υπάρχει ένα μικρό τηγανάκι με διάμετρο, κατσαρολάκι με συγχωρείτε, με διάμετρο 13 εκατοστά και το μεγάλο είναι με 15 εκατοστά. Το τρίτο κομμάτι που αποτελείται αυτό το σετ είναι εδώ το καπάκι του, το οποίο λειτουργεί και σαν τηγάνι. Μπορείτε να βάλετε λαδάκι και να τηγανίσετε πάνω. Οπότε εξίσου σημαντικό και αυτό. Τώρα, εμείς τι θα δοκιμάσουμε εδώ πέρα να κάνουμε. Το βάζω το μεγάλο στην άκρη και θα πάρουμε καρβουνάκι. Θα τα ανοίξουμε. Μέσα αυτή η συσκευασία περιέχει 8. Ό,τι βλέπετε εδώ πέρα τώρα θα υπάρχει σύνδεσμος κάτω στην περιγραφή του βίντεο, ώστε να μπείτε και να τα βρείτε. Λοιπόν, είναι εδώ μέσα. Όπως βλέπετε είναι μία συσκευασία, 2 χάρτινοι και ακόμα ένα μέσα εδώ πέρα σαν πλαστικό μου φαίνεται ότι είναι, για μεγαλύτερη ασφάλεια, για να μην βραχούνε και τα λοιπά, για να μην ανάβουνε. Θα βάλουμε ένα για αρχή. Θα δούμε, πιστεύω θα ανάψει. Εντάξει, τοποθετείτε στη μέση. Να βάλουμε και εδώ μέσα τα σκουπιδάκια μας. Θα το κλείσουμε για να ανάψουμε. Μας πρόδωσε αυτός, για να δούμε αυτός. Ωραία. Έχει ανάψει. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο. Θα βάλω πάνω το κατσαρολάκι. Φαίνεται. Και θα ρίξουμε νερό. Δεν έριξε και πάρα πολύ, αλλά είναι ok. Και έχουμε το ποτηράκι μας και θα φτιάξουμε και το καφέ που μπορούμε να έχουμε μαζί. Ένα σημαντικό που λείπει από αυτό το kit, αλλά θα μπορούσατε να το έχετε, κάποιες τέτοιες εστίες έχουν σαν ανεμοθόρα. Το βάζετε στο πλάι ώστε να μην περνάει τόσο πολύ ο αέρας και να ανάψει φωτιά. Αλλά όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή φυσάει και έχει ανάψει για τα καλά η φωτιά. Με ένα μόλις καρβουνάκι από αυτά εδώ πέρα που σας έδειξα. Λοιπόν, βάζουμε τον καφέ.
Το νερό έχει ζεσταθεί ήδη. Το αφήσω όμως λίγο ακόμα. Αυτά όλα εδώ που βλέπετε τα προϊόντα, πρώτον, μπορούμε να τα έχουμε γιατί είναι μικρά σε όγκο, οπότε βοηθάνε στο να τα έχουμε μαζί μας μέσα στο σακίδιό μας, δεν πιάνουν πολύ χώρο. Και δεύτερον, θα μας βοηθήσουν σίγουρα, όπως είπαμε, και για τροφή και για τα πάντα. Το νερό έχει βράσει, είναι έτοιμο, οπότε το βγάζω. Βλέπετε τη φλόγα εδώ πέρα, πώς έχει πιάσει. Και θα σβήσει μόνο του μόλις σβήσει και το καρβουνάκι. Καλό είναι να έχετε νερό λίγο μαζί σας για να ρίξετε, όπως θα κάνω εγώ τώρα, γιατί από κάτω είναι ξύλινο το πακάκι και μην πάρει και καμιά φωτιά, για να μην έχουμε άλλα θέματα. Λοιπόν, αυτό είναι το σημερινό επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και θα επανέλθουμε σύντομα με νέο επεισόδιο μέσα με πράγματα από το κουτί που μου έστειλε το κατάστημα Action Store, ώστε να τα δείτε. Ευχαριστώ πολύ, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.